Στάγμα. Προσοχή. Τιμή. Ανάπαυση. Προσοχή. Επόμου. Παρουσιαστή. Ο λογαγός του Λουτσιανός Μιχαήλ, λογαγός εβδομάδος. Θα αναφέρω και διεκδικητά του τάγματος. Αυτοματική παρόντες 15, οπλίτες παρόντες 153, 45 κολλιόμενοι, 256 απόντες και 4 για την αναφορά αυτού. Επόμου. Παραπόδα. Τιμή. Ανάπαυση. Αγγίτη. Ανάπαυση. Καλημέρα. Καλημέρα! Επόπτη κανένας πεζικού Παλαμίκας Ζωάννης, όργανο δευτέρου λόγου, για την αναφορά του τάγματος κύριε διοικητά, ένας. Έγινε. Κατέστησε πεζικού φίλους Κωνσταντίνος, δεύτερος λόγος δεύτερη δημιουργία πρώτη ομάδα. Ο Μαδάκης Μήνο, επόπτη Κανέας, Συντομανής Κυριάκος, Δημήτρης Μήνο, Νέα Γάτος. Επιβεβαιώνουμε σε όχημα με 113, υπαριθμών 21-50-4. Αποστολή μου είναι να μεταφέρω τον έλεγχο μου στην περιοχή του χωριού στο 1, μαζί με 3 ΕΚΑΕΜΑ, ως εφεδρεία της θήτης Μεγαλύτερης Ταξιαρχίας. Παρουσιάζουμε στην πρωινή εφαρά του τάγματος, κύριε διοικητά, για να σας αναφέρω ότι αιτούμε 10 ημέρη άδεια από σήμερα. Μόνιμος λογίας στα πόδια της Αθήνας, αρχιλογία του λόγου υποστηρίξεως και την αναφορά του τάγματος 1. Στρατιώτης Πεζικού Τάφλος Ηλιανός Οδηγός. Ανήκω στη Δημηρία Αναγνωρίσεως και δημηρήτης μου είναι ο έφεδρος Ανθυπολοχαγός Καραμανίδη. Φέρω τη ΦΕΚΙΟ G3Α4, υπαριθμών 315-260 και 180 φυσίκια μετά του όπλου μου. Είμαι οδηγός, διαβιβαστής, γεμιστής, προμηθευτής και επιβαίνω στο όχημα 240 GD υπαριθμών 1870-60 και ανήκω στην τρίτη ομάδα πρώτο στοιχείο. Αποστολή μου είναι να τάσω με περιμετρικά του σταθμού διοικήσεως του τάγματος για να επιτηρώ τις πιθανές περιοχές ρήψης αλεξιδωτιστών και προσγειώσεις ελικοπτέρων δυτικά του χωριού Σάκος και βορειοδυτικά του χωριού Νεοχωρίου. Παρέχω έγκαιρη προειδοποίηση και ασφάλεια στο σταθμό διοικήσεως του τάγματος. Επίσης, δίνεται να επεμβαίνω με πυρά κατά του εχθρού, καθώς και για την καταστροφή εχθρικών τμήματων αναγνώρισης. Παρουσιάζομαι στην πρωινή αναφορά του τάγματος, κύριε διοικητά, για να σας αναφέρω ότι είμαι αναφερόμενος από τον αντιπασπιστή κύριο Τζιβάρα, διότι χθες άργησα μια μισή ώρα να μπω και είχα κλειστό και το κινητό όταν με έψαχναν. Γιατί άργησες? Με πήρε ύπνος, κύριε διοικητά. Σε πήρε ο ύπνος πού, σε παγκάκι? Στο ξενοδοχείο. Ποιο ξενοδοχείο? Στο Ηλέκτρα. Νίκιασες σε δωμάτιο για την έξοδό σου? Μάλιστα. Μάλιστα. Γιατί λοιπόν δεν ήρθες? Γιατί σε πήρε ο ύπνος. Το ότι δεν ήρθες κατά μια μισή ώρα ντάφλο που εξελίσσεσαι σε στρατιώτη ειδικού χειρισμού και πλέον τα καμπανάκια που σου έλεγα την άλλη φορά έχουν γίνει καμπάνες και χτυπάνε οι καμπάνες για σένα ντάφλο, εξελίσσεσαι σε ειδικού χειρισμού, στρατιώτη βλέπω. Αυτό λοιπόν το ότι άργησες μια μισή ώρα σημαίνει πρώτον ότι περί τις 10.30-11 παρά με πήρε σπίτι μου εμένα ο αξιωματικός της υπηρεσίας, ενοχλήθηκε ο διοικητής σου λοιπόν. Δεύτερον, ότι πήρε τον επόπτη της ταξιαρχίας, ενοχλήθηκε ο ταξίαρχος. Ότι ο επόπτης της ταξιαρχίας πήρε τον επόπτη της μεραρχίας, ενοχλήθηκε ο στρατηγός. Πήρε την αστυνομία, πήρε το κέντρο υγείας, γιατί ο κύριος Ντάφλος άργησε και αποκοιμήθηκε. Η κάθε σας ενέργεια έχει επιπτώσεις, έχει συνέπειες, έχει άλλες ενέργειες που γίνονται. Δεν είναι άργησα μια μισή ώρα και τιμωρήθηκα και εντάξει και τι έγινε. Ντάφλος. Παρόλα αυτά σου λέω ότι τα καμπανάκια που σου έλεγα την άλλη φορά έχουν εξελιχθεί σε καμπάνες. Ήδη από ό,τι θυμάμαι έχει τιμωρηθεί με 5 και 5 μέρες φυλακή ή κάνω λάθος? 7 και 5. 7 και 5 λοιπόν, 12. Στις πόσες είναι
που αρχίζει και υπηρετεί. 20 και πάνω. Και 8 τώρα 8 ημέρες φυλάκιση λοιπόν, γιατί απασχόλησες όλη την κλίμακα της ιεραρχίας. Μπράβο σου Ντάφλο, μπράβο σου αγόρι μου, τιμή μεγάλη. Μόνο που την απασχόλησες για το κακό και όχι για κάτι καλό. Συγχαρητήρια Ντάφλο αγόρι μου, ασχοληθήκαμε από τις 11 η ώρα μέχρι να έρθεις για την πάρτι σου. Πολύ ωραία, μπράβο. Έχεις λοιπόν μαζέψει μέχρι στιγμής 20 μέρες φυλακή και ξεκινάς από εδώ και μπρος να υπηρετείς. Τα συγχαρητήριά μου κύριε Ντάφλο.